Καλησπέρα σας. Στην προηγούμενη εκπομπή κλείσαμε την κουβέντα μας με την αναφορά σε κάποιον πνευματικό τόπο όπου εκεί η ψυχή του ανθρώπου θα εξαγνιστεί από την αρνητική επίδραση της δυτής ενέργειας και η πραγματική πνευματική υπόσταση του ανθρώπου θα προετοιμαστεί για να επιστρέψει στην άειλη γενέτειρα πατρίδα της. Οι άνθρωποι λανθασμένα θεωρούν πως το υλικό του σώμα είναι και η πραγματική τους υπόσταση. Ο πραγματικός άνθρωπος είναι ένα απόλυτα πνευματικό «ον», περιβεβλημένο όμως από ενεργειακά κελιά φυλακής, τα οποία ονομάζει σώματα. Στον κόσμο μας, η μετάβαση σε εκείνον τον πνευματικό τόπο προετοιμασίας εύκολα συσχετίζεται με μία άλλη διαφορετική διαδικασία που προγραμματίζεται ως λύση εξαιτίας των επερχόμενων γεγονότων που πρόκειται να γνωρίσει η γη. Η παρόμοια αλλά διαφορετική αυτή κατάσταση είναι η μετάβαση στην αποκαλούμενη πέμπτη διάσταση. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή, συνδυάζοντας επιπλέον και κάποιες άλλες πληροφορίες για δύο φαινομενικά άσχετα θέματα, όπου όμως θα συμβάλλουν στην μεγαλύτερη κατανόηση των γεγονότων που θα διαμορφώσουν το μέλλον μας. Η μία κατάσταση αποκαλείται the event, δηλαδή το γεγονός, και αφορά μία υπόθεση η οποία θα επηρεάσει μελλοντικά τη γη. Η άλλη είναι γνωστή ως Mandela Effect, δηλαδή φαινόμενο Μαντέλα, όπου όσο και αν φαίνεται παράξενο, σχετίζεται με το event. Αρχικά, ας αναλύσουμε ξεχωριστά κάθε μία από αυτές τις καταστάσεις που προαναφέραμε και στη συνέχεια ας τις συσχετίσουμε επειδή όλες είναι αλληλένδετες μεταξύ τους. Πρωτίστως θα εξετάσουμε πώς διαφορετικές ομάδες ανθρώπων αντιλαμβάνονται αυτή την παράξενη κατάσταση στην οποία θα βρεθεί ο πλανήτης στο μέλλον και την οποία αποκαλούν αόριστα the event, δηλαδή το γεγονός. Πολλοί βέβαια θα αναρωτηθούν για το πώς είναι δυνατόν να γνωρίζουμε για μία μελλοντική κατάσταση. Οι πηγές για το μελλοντικό αυτό συμβάν δεν είναι μία, αλλά πολλές. Εκτός λοιπόν από τις πληροφορίες κάποιων ενορατικών, υπάρχουν και κάποιες τεχνικές που ορισμένες χώρες έχουν αναπτύξει μέσω εξειδικευμένης τεχνολογίας και έτσι έχουν τη δυνατότητα να βλέπουν γεγονότα τα οποία θα συμβούν στο μέλλον, χωρίς όμως να έχουν την ευχέρεια να γνωρίζουν ακριβώς το πότε. Μία από αυτές τις τεχνικές ανέπτυξε και η Στρατιωτική Υπηρεσία Πληροφοριών της Αμερικής με σκοπό να παρακολουθεί στόχους από απόσταση και ονομάζεται Technical Remote Viewing, δηλαδή τεχνική μακρινής παρακολούθησης. Εκτός όμως από τα προαναφερθέντα, υπάρχει και μια διαφορετική, απόρριτη πηγή πληροφοριών που ακόμη δεν θα συζητήσουμε και η οποία επιβεβαιώνει την προηγούμενη πληροφορία για το event. Το γεγονός λοιπόν είναι μια μελλοντική κατάσταση στην οποία αναμένεται να βρεθεί η γη και η οποία θα αλλάξει τη φυσιολογική ροή των πραγμάτων. Οι υψηλά ιστάμενοι στην ιεραρχία του πλανήτη γνωρίζουν ότι πρόκειται να συμβεί κάτι παράδοξο, για το οποίο όμως δεν μπορούν να προσδιορίσουν ούτε τον ακριβή χρόνο, ούτε τον τρόπο που αυτό θα εκδηλωθεί. Μετά από αυτό το συμβάν, τα πάντα στον πλανήτη θα αλλάξουν και τα πράγματα θα γίνουν ανεξέλεγκτα.
Γι' αυτό ψάχνουν τρόπους ώστε να εξασφαλίσουν αφενός τα πλούτη τους μέσω οικονομικών τεχνασμάτων και αφετέρου τους εαυτούς τους, κατασκευάζοντας μεγάλα υπόγεια καταφύγια και αναζητώντας τρόπους ελέγχου των μαζών. Προημερών έπεσα πάνω σε ένα άρθρο που είχε συντάξει ο Ντάγκλας Μαρκ Ράσκοφ, ο οποίος ως πανεπιστημιακός καθηγητής θεωρητικής τεχνολογίας εξειδικεύεται να δίνει λύσεις σε κοινωνικά θέματα. Γι' αυτό πολλές φορές έχει συνεργαστεί με τις κρατικές αρχές. Στο άρθρο του αυτό ο Μαρκ Ράσκοφ εξέφρασε τον προβληματισμό του όταν προσκλήθηκε από ένα team ατόμων από το ανώτερο κλιμάκιο του κόσμου των αμοιβαίων κεφαλαίων και του ζητήθηκε να βρει τον καλύτερο τρόπο προκειμένου τα υψηλόβαθμα μέλη να διατηρήσουν την εξουσία πάνω στις δυνάμεις ασφαλείας μετά το γεγονός, επειδή η ανεξέλεγκτη κατάσταση του κόσμου που θα επικρατεί μετά το event τους ανησυχεί πολύ. Αυτή όμως είναι η μία κατηγορία ανθρώπων που περιμένουν αυτό το συμβάν. Οι ομάδες των ανθρώπων με πιο πνευματικές ευαισθησίες θεωρούν ότι πρόκειται για ένα γεγονός κοσμικής σημασίας που θα φέρει μία ξαφνική αναβάθμιση στη συνειδητότητα των ανθρώπων. Ο μεταφυσικός Κεν Κάρεϊ δίνει μία περιγραφή αυτού του γεγονότος και λέει «Εκείνη τη στιγμή όλη η ανθρωπότητα θα βιώσει μία ακαριαία μεταμόρφωση τέτοιων διαστάσεων που σας είναι αδύνατο να τη συλλάβετε τώρα. Η στιγμή αυτή θα αποτελέσει το άνοιγμα μέσα από το οποίο θα εμφανιστεί κάτι ακατανόητο. Πραγματικά δεν υπάρχει καμία ενιολογική δομή που να μπορεί να μεταφέρει και να μεταδώσει ένα γεγονός τέτοιων διαστάσεων σαν αυτό που θα συμβεί σύντομα. Εκείνοι που γνωρίζουν τις γραφές διαφόρων λαών πρέπει να είναι σε θέση να καταλάβουν τι συμβαίνει, γιατί αυτή είναι η εποχή για την οποία μιλούν οι γραφές. Άλλοι άνθρωποι συνδέουν αυτό το γεγονός με μία ανατροπή της φύσης και την αποδίδουν στο ονομαζόμενο φλας του ήλιου. Όλες λοιπόν αυτές οι ομάδες αναμένουν κάτι το οποίο θα προκύψει ξαφνικά και θα αλλάξει τη ροή του κόσμου μας. Κάθε μία από αυτές τις ομάδες όμως βλέπει μόνο μία από τις πολλές οπτικές του ίδιου θέματος. Έτσι, πράγματι αυτό το γεγονός θα φέρει αναστάτωση στον πλανήτη με επιπτώσεις στην οικονομία και στη γενικότερη λειτουργία των κοινωνιών, όπως αναμένει η πρώτη ομάδα, φυσικά και θα δημιουργήσει μια ξαφνική έκλαμψη της συνειδητότητας των ανθρώπων που πιστεύει η δεύτερη ομάδα και επιπλέον πράγματι θα δημιουργήσει και μια μεγάλη αναστάτωση στη φύση όπως περιμένουν οι υπόλοιποι. Τι είναι όμως πραγματικά το event? Υπάρχει ένα σημείο στο Ευαγγέλιο του Ιούδα που κρύβει μια μεγάλη πληροφορία. Η πληροφορία αυτή αφορά την λήξη του χρόνου αυτής της δημιουργίας. Το συγκεκριμένο σημείο του κειμένου λέει «Ο Σάκλας, όταν συμπληρώσει το χρονικό διάστημα που ορίστηκε για αυτόν και θα τελειώσουν αυτό που είπαν ότι μπορούν να κάνουν, τότε όλοι θα καταστραφούν μαζί με τα δημιουργήματά τους». Η επίμαχη πρόταση είναι «όταν συμπληρώσει το χρονικό διάστημα που ορίστηκε για αυτόν». Άρα, σε αυτή τη δημιουργία φαίνεται πως υπάρχει μία ημερομηνία λήξης. Μια υπερβατική πληροφορία που δόθηκε μέσω της Μπάρμπαρα Μαρσίνιακ μιλάει πάλι για το τέλος του χρόνου και λέει «Ο χρόνος καταρρέει. Η κατάρρευση του χρόνου συνεπάγεται τη διακοπή του ελέγχου των συχνοτήτων
που ορίζουν τον κόσμο μας. Όμως, αν σκεφτούμε λίγο καλύτερα, τέλος χρόνου σημαίνει και τέλος χώρου, επειδή χώρος και χρόνος είναι ένα και μαζί δημιουργούν το χωροχρονικό συνεχές. Στη γενική σχετικότητα, ο χρόνος και ο χώρος δεν υφίστανται ανεξάρτητα ο ένας από τον άλλον. Αν λοιπόν ο χρόνος οριστεί συνδεδεμένος με το χώρο και όχι ανεξάρτητα από αυτόν, τότε ο χρόνος έχει μία αρχή και ένα τέλος, όπως έχει και ο χώρος. Οι εξισώσεις λοιπόν του Αϊνστάιν έδειξαν ότι ο χρόνος έχει αρχή και τέλος, πράγμα που δημιούργησε προβληματισμό στην τότε καθιστική ατάξη των φυσικών, αφού μέχρι τότε πίστευαν ότι ο χρόνος εκτείνεται επάπειρον και προς τις δύο κατευθύνσεις. Έτσι, το 1963, Ρώσοι επιστήμονες προσπάθησαν να αποδείξουν το αντίθετο από τις εξισώσεις του Αϊνστάιν. Όμως οι υπολογισμοί τους έπεσαν στο κενό και η επιστημονική κοινότητα τους απέρριψε. Τότε, οι Χόκινς και Πενρόουζ, βάσει των μαθηματικών μοντέλων της γενικής σχετικότητας, παρέκαμψαν την αντινομία του καθαρού λόγου που είχε εισαγάγει ο Καντ και εγκαταλείποντας την σιωπηρή υπόθεση ότι ο χρόνος είναι άπειρος, απέδειξαν ότι ο χρόνος έχει και αρχή αλλά και τέλος. Η εργασία τους μάλιστα αυτή κέρδισε το 1968 το δεύτερο βραβείο του Ιδρύματος Έρευνας για τη Βαρύτητα. Η ιδέα ότι ο ίδιος ο χρόνος θα μπορούσε να πάψει να υπάρχει και όλα να κινητοποιηθούν έχει προταθεί επίσης από τους Ισπανούς κοσμολόγους Χωσέ Σενοβίγια, Μάρκ Μάρς και Πολ Βέρα του Πανεπιστημίου του Μπιλμπάου και της Σαλαμάνκα. Νέα επιστημονικά στοιχεία δείχνουν ότι ο χρόνος σιγά σιγά εξαφανίζεται από το σύμπαν μας και μια μέρα θα χαθεί εντελώς. Αυτή η θεωρία μπορεί να εξηγήσει και ένα κοσμολογικό μυστήριο που έχει φέρει σε αμηχανία τους επιστήμονες εδώ και χρόνια, που είναι η ηλικιώδης διεύρυνση του σύμπαντος με την παρουσία της σκοτεινής ενέργειας. Κάποια άλλα απόρριτα προγράμματα έρευνας χαρακτηρίζουν αυτή την κατάρρευση του χρόνου με τον όρο «συγκλίνουσα γραμμή του χρόνου». Αυτό όμως το παράδοξο φαινόμενο θα προκύψει εξαιτίας άλλων παρασκηνιακών διαδικασιών που θα διενεργηθούν από ξένες προς αυτήν τη δημιουργία δυνάμεις και ελάχιστοι θα γνωρίζουν το μέγεθος αυτής της επέμβασης. Όσοι έχουν διαβάσει το βιβλίο μου γνωρίζουν για την διαδικασία της απόσυρσης των αρχετύπων που μέλεται να λάβει χώρα στο μέλλον. Λοιπόν, η έναρξη αυτής της απόσυρσης θα είναι η στιγμή που κάποιοι ονομάζουν συγκλίνουσα γραμμή του χρόνου και κάποιοι άλλοι τη χαρακτηρίζουν ως την κατάρρευση του χρόνου που θα αποδομήσει τα πάντα, κυρίως τη φύση. Εξαιτίας αυτής της φυσικής αποδόμησης θα δημιουργηθεί κοινωνικό χάος με αποτέλεσμα την οικονομική κατάρρευση. Η κλιματική αλλαγή και γενικώς τα έντονα καιρικά φαινόμενα δεν οφείλονται τόσο στη μόλυνση του περιβάλλοντος, όσο στο ότι πλησιάζουμε στη στιγμή του γεγονότος. Γι' αυτό όσοι έχουν ερευνήσει το θέμα σε βάθος γνωρίζουν ότι η διατάραξη της ισορροπίας του κλίματος δεν αφορά μόνο τον πλανήτη μας, αλλά ολόκληρο το ηλιακό σύστημα. Αυτό συμβαίνει επειδή το γεγονός δεν θα επηρεάσει μόνο τη Γη, αλλά ολόκληρο το σύμπαν. Επιπλέον, κάποια ανεξήγητα φαινόμενα που προβληματίζουν τους ανθρώπους είναι οι περίεργοι ήχοι που ακούγονται σε διάφορα μέρη του πλανήτη και κανείς δεν μπορεί να καταλάβει από πού προέρχονται ούτε γνωρίζουν από τι προκαλούνται.
Κάποιοι επιστήμονες μόνο εικασίες κάνουν και αποφεύγουν να δώσουν μια ξεκάθαρη απάντηση. Ο διαπρεπής Ρώσος γεωλόγος και ακαδημαϊκός Έλτσιν Νάστραλ Κάλιλοβ λέει σχετικά με τους περίεργους ήχους που ακούγονται σε όλο τον πλανήτη. Αναλύσαμε ηχογραφήσεις τέτοιων ήχων και βρήκαμε ότι το φάσμα των περισσότερων εξ αυτών κυμαίνεται μέσα στο εύρος των υπόηχων που δεν μπορεί να ακουστεί από τους ανθρώπους. Αυτό που ακούν οι άνθρωποι είναι ένα μικρό κλάσμα της πραγματικής δύναμης των ήχων αυτών. Είναι χαμηλής συχνότητας ακουστικές εκπομπές στο εύρος περίπου 20 με 100 Hz, διαμορφωμένες με πολύ χαμηλής συχνότητας κύματα. Δημιουργούνται στην ανώτερη ατμόσφαιρα και συγκεκριμένα στα σύνορα ατμόσφαιρας-ιονόσφαιρας. Κατά τη γνώμη μας, η πηγή τόσο δυνατών και τεραστίων εκδηλώσεων κυμάτων ακουστικής βαρύτητας πρέπει να οφείλεται σε μεγάλου εύρους ενεργειακές διεργασίες. Αυτοί λοιπόν οι ήχοι σε μεταφυσικό επίπεδο προκαλούνται από το λύσιμο των δεσμών αυτής της δημιουργίας που η Αποκάλυψη περιγράφει συγκαλυμμένα σαν το σπάσιμο των 7 σφραγίδων, μία διαδικασία που προηγείται της απόσυρσης των αρχετύπων. Αυτό βέβαια, το σπάσιμο των σφραγίδων της Αποκάλυψης, συνοδεύεται και από άλλα φυσικά φαινόμενα. Όμως, λίγοι άνθρωποι αναζητούν τις βαθύτερες παρασκηνιακές και μεταφυσικές διεργασίες που είναι και η πηγή αυτών των φυσικών φαινομένων. Ας μην ξεχνάμε πως οποιοδήποτε φυσικό φαινόμενο είναι απλά η υλική εκδήλωση μιας μεταφυσικής διεργασίας. Έτσι, ενώ κάποιοι άνθρωποι αρκούνται να εξετάζουν μόνο το υλικό αποτέλεσμα, κάποιοι άλλοι κρυφοκοιτάζουν στο αόρατο και πίσω από την κουρτίνα του ορατού. Επίσης, το περιβόητο φλας του ήλιου, που κάποιες ομάδες θεωρούν πως θα είναι το event, θα είναι απλά μια παρενέργειά του. Στην πραγματικότητα, κανείς δεν θα κατανοεί αυτό που θα συμβαίνει και η πολυγνωμία θα βρίσκεται στο αποκορύφωμά της. Έτσι, ξαφνικά, τα πάντα θα αλλάξουν. Όμως, αυτό είναι ένα γεγονός που κανείς δεν μπορεί να προβλέψει τις συνέπειές του, επειδή δεν υπάρχει αντίστοιχο προηγούμενο αποκαταβολής χρόνου. Γι' αυτό το Ευαγγέλιο του Ματθαίου λέει «Επειδή τότε θα υπάρξει θλίψης μεγάλη, που δεν έγινε από την αρχή του κόσμου μέχρι σήμερα, ούτε θα ξαναγίνει. Επειδή αυτή θα είναι η ώρα της λήξης του συμβολαίου για τη λειτουργία αυτής της δημιουργίας. Και αφού τα πάντα στήθηκαν πάνω σε αρχέτυπα, κανείς δεν μπορεί να φανταστεί τι θα συμβεί όταν αυτά τα αρχέτυπα θα αρχίσουν να αποσύρονται. Επειδή λοιπόν η πραγμάτωση του γεγονότος στον κόσμο μας θα έχει ολέθριες συνέπειες, από τους διαχειριστές αυτής της δημιουργίας εφαρμόζεται μία παράξενη τεχνική που σκοπό έχει να απομακρύνει όσο περισσότερο μπορεί την ώρα της εκδήλωσης αυτού του γεγονότος. Αυτή η τεχνική αφορά κάποιες διαφοροποιήσεις στη ροή του χρόνου που στους πιο παρατηρητικούς ανθρώπους δημιουργεί προβληματισμό, δίνοντας στο φαινόμενο ποικίλες ερμηνείες. Αυτή η κατάσταση ονομάστηκε από τους ανθρώπους Mandela Effect, δηλαδή φαινόμενο Μαντέλα. Το φαινόμενο Μαντέλα αποκαλέστηκε έτσι εξαιτίας της περίεργης αντίληψης που είχαν κάποιοι άνθρωποι για τον πραγματικό χρόνο του θανάτου του Νέλσον Μαντέλα. Οι γνώμες λοιπόν διήσταντο
επειδή κάποιοι είχαν την έντονη πεποίθηση ότι ο Μαντέλα είχε πεθάνει μέσα στη φυλακή τη δεκαετία του 1980 και πολλοί μάλιστα από αυτούς θυμόντουσαν και την κηδεία του. Όλοι αυτοί παραξενεύτηκαν όταν πληροφορήθηκαν ότι ο Μαντέλα πέθανε το 2013, αφού ήδη τον θεωρούσαν νεκρό. Το όνομα λοιπόν του φαινομένου μπορεί να είχε εκεί την αφετηρία του, όμως οι ρίζες του φτάνουν πολύ πιο βαθιά, επειδή τα παράξενα γεγονότα άρχισαν μετά το 2010 να πληθαίνουν στην καθημερινότητα όλων των ανθρώπων. Βέβαια, το μεγαλύτερο μέρος των ανθρώπων αποδίδει κάποια περίεργα περιστατικά στη δική του λανθασμένη δήθεν αντίληψη. Όμως, όσοι γίνονται πιο προσεκτικοί μέσα στην καθημερινότητά τους, εντοπίζουν πως το παράδοξο δεν είναι η δική τους λάθος αντίληψη, αλλά μία διαφορετική κατάσταση στη ροή του χρόνου. Ας φέρουμε μερικά ενδεικτικά παραδείγματα από περιστατικά που έχουν συμβεί σε απλούς και καθημερινούς ανθρώπους, ώστε να γίνει πιο κατανοητό το φαινόμενο. Κάποιος γνωστός κάποιο βράδυ έσβησε όπως κάθε νύχτα το πορτατίφ δίπλα στο κρεβάτι του, γύρισε πλευρό και κοιμήθηκε. Κάποια στιγμή όμως, μέσα στη νύχτα ξύπνησε, βλέποντας το φως του πορτατίφ δίπλα του αναμένο. Κάποιος λιγότερο παρατηρητικός από τον συγκεκριμένο άνθρωπο θα θεωρούσε πως αποκοιμήθηκε με το φως αναμένο. Όμως εκείνος ήταν απόλυτα σίγουρος και θυμόταν ολοκάθαρα την κίνηση που έκανε όταν έσβηνε το φως του πορτατίφ δίπλα του. Τι πραγματικά συνέβη? Η άλλη περίπτωση είναι μιας κοπέλας που ξεσκόνιζε το σαλόνι στο σπίτι της. Κάποια στιγμή βγαίνει από το δωμάτιο παίρνοντας μαζί της και το ξεσκονόπανο για να πάει να συνεχίσει τη δουλειά της στο υπνοδωμάτιό της. Αφού ξεσκόνισε 1-2 έπιπλα, διαπίστωσε πως είχε ξεχάσει στο σαλόνι το καθαριστικό σπρέι. Αφήνει λοιπόν το ξεσκονόπανο στο κομοδίνο του υπνοδωματίου και επιστρέφει στο σαλόνι για να πάρει και το σπρέι. Εκεί όμως, δίπλα στο καθαριστικό, βρίσκει και το ξεσκονόπανο που μόλις είχε ακουμπήσει στο κομοδίνο του δωματίου. Περιττό να πω πως στο υπνοδωμάτιο δεν υπήρχε ξεσκονόπανο. Τι πραγματικά συνέβη? Ένα τρίτο περιστατικό που αναστάτωσε ένα άτομο ήταν μία κλειδωμένη πόρτα ενός δωματίου του σπιτιού του που πάντα ήταν ξεκλείδωτη, ενώ κανείς άλλος δεν βρισκόταν στο σπίτι για να την κλειδώσει. Τέταρτη περίπτωση που κάποιοι μπορεί να την γνωρίζουν επειδή το περιστατικό κοινοποιήθηκε δημόσια και στο Facebook. Κάποια κοπέλα αποφάσισε να μετατρέψει ένα καλοκαιρινό παντελόνι της σε βερμούδα. Το κόβει, το ράβει και το φυλάει στην ντουλάπα της. Περνάει ο χειμώνας και ξανακατεβάζει τα καλοκαιρινά της ρούχα από το πατάρι. Όταν με έκπληξη βλέπει πως το παντελόνι που είχε μετατρέψει σε βερμούδα το προηγούμενο καλοκαίρι ήταν και πάλι ολόκληρο. Η κοπέλα εντυπωσιάστηκε τόσο πολύ από αυτό το περιστατικό που το κοινοποίησε και στο Facebook. Τι πραγματικά όμως συνέβη? Αντικείμενα που βρίσκονται σε λάθος θέση ή χάνονται εντελώς ξαφνικά και εμφανίζονται πάλι εκεί που τα αναζητήσαμε πριν λίγη ώρα. Είναι από τα συνηθισμένα περιστατικά που συμβαίνουν καθημερινά στη ζωή των ανθρώπων και σχεδόν όλοι τα αποδίδουν στην έλλειψη της παρατηρητικότητάς τους. Όταν όμως κάποιοι αποφασίσουν μέσα στην ημέρα να γίνουν πιο συνειδητοί και πιο παρατηρητικοί, τότε αυτά τα συμβάντα παίρνουν άλλη διάσταση. Τα περιστατικά είναι πραγματικά πάρα πολλά, όμως πάρα πολλές είναι και οι ερμηνείες του φαινομένου, με τους ψυχολόγους να έχουν τον πρώτο λόγο χαρακτηρίζοντας το φαινόμενο ως παραμνησία. Όμως, κανονικά, τον πρώτο λόγο δεν θα έπρεπε να τον έχουν οι ψυχολόγοι, αλλά οι αστροφυσικοί. Βέβαια, είναι προτιμότερο να βγάλεις μια μερίδα ανθρώπων προβληματική από το να αποκαλύψεις χωροχρονικές ανομαλίες
και να δημιουργήσεις κοινωνική αναστάτωση. Κάποιοι αιτιολογούν το γεγονός υποστηρίζοντας πως μεταφερθήκαμε σε ένα παράλληλο σύμπαν και γι' αυτό ορισμένοι άνθρωποι έχουν μνήμες από τα γεγονότα του προηγούμενου σύμπαντος. Όμως, τα παράδοξα γεγονότα συνεχίζουν να συμβαίνουν σχεδόν καθημερινά σε πολλούς ανθρώπους. Άρα, δεν είναι μια κατάσταση που έγινε και τελείωσε, αλλά συνεχίζεται. Κάποια άλλη μερίδα ανθρώπων ισχυρίζεται πως τον έλεγχο του χρόνου τον έχουν υψηλόβαθμα στελέχη της ελίτ του πλανήτη και πως τον διαχειρίζονται προς όφελός τους. Αυτό όμως είναι μόνο ένα μικρό μέρος της αλήθειας, επειδή στην πραγματικότητα ο έλεγχος του χρόνου δεν βρίσκεται στην ελίτ των ένσαρκων ανθρώπων, αλλά σε πολύ υψηλά ιστάμενες, άσαρκες οντότητες, στελέχη της ιεραρχίας αυτού του κόσμου. Το γεγονός της ύπαρξης πολλών παράλληλων συμπάντων δεν είναι απλά μία θεωρία συνωμοσίας, ούτε εικασία των γραφικών. Είναι μία απόδειξη των αστροφυσικών επιστημόνων. Όπως είπαμε σε προηγούμενη εκπομπή, στην πραγματικότητα το σύμπαν μας είναι μία επίπεδη επιφάνεια που ο εγκέφαλός μας της δίνει τη μορφή που βλέπουμε. Ο Αϊνστάιν περιγράφει έναν χωροχρόνο που είναι λίος και ομαλός σαν ένα ελαστικό φύλλο και οι επιστήμονες αυτό το τεντωμένο ελαστικό φύλλο χωροχρόνο το αποκαλούν βράνη. Τέτοια λοιπόν τεντωμένα ελαστικά χωροχρονικά φύλλα υπάρχουν πολλά και επάλληλα μεταξύ τους, τα οποία οι επιστήμονες ονομάζουν παράλληλα σύμπαντα και οι ανθρώπινες αισθήσεις αυτά τα επίπεδα φύλλα τα αντιλαμβάνονται σφαιρικά. Οι εξισώσεις του Αϊνστάιν δείχνουν ότι μια χωροχρονική ανομαλία δεν προκαλεί απλά μια λακκούβα στο φανταστικό επίπεδο φύλλο του χωροχρόνου, δηλαδή τη βράνη, δημιουργεί ένα τούνελ που τρυπάει το επίπεδο φύλλο και στιγμιαία μας συνδέει με την άλλη του πλευρά με ένα παράλληλο σύμπαν. Κάτι τέτοιο λοιπόν συμβαίνει στην περίπτωση που αποκαλείται Mandela Effect. Ας συνδέσουμε λοιπόν τώρα αυτό το θέμα με το προηγούμενο, δηλαδή με το αποκαλούμενο event. Η γραμμική ανάπτυξη των γεγονότων στο χώρο δημιουργεί την αντίληψη του χρόνου. Η μετατόπιση δηλαδή στη χωρική βράνη δημιουργεί την ψευδαίσθηση του περάσματος του χρόνου. Αν λοιπόν σε κάποιο σημείο όλων των παράλληλων βρανών υπάρχει μια καθοριστική παρέμβαση, όπως είναι το event, που στη συνέχεια αλλάζει την ομαλή ροή των πραγμάτων, τότε η ευθύγραμμη και κατ' επέκταση συντομοτέρα μετατόπιση στη χωρική βράνη θεωρείται ολέθρια. Σε αυτήν λοιπόν την περίπτωση, οι διαχειριστές αυτής της δημιουργίας δημιουργούν τεχνητά ζικ-ζακ βυθίσματα στην παράλληλη βράνη και μετατρέπουν την ευθύγραμμη και συντομοτέρα κίνηση στη χωρική βράνη σε τεθλασμένη, απομακρύνοντας κατά αυτόν τον τρόπο τη στιγμή της συνάντησης με το event. Έτσι, στο παράδειγμα του παντελονιού, ενώ στο ένα σύμπαν βράνη το παντελόνι είναι απείραχτο, στο βύθισμα στην παράλληλη βράνη το παντελόνι μεταποιείται σε βερμούδα. Επανερχόμενοι όμως πάλι στο αρχικό σύμπαν, βρίσκουμε το παντελόνι να είναι απείραχτο και τότε η κοπέλα τρελαίνεται. Το ίδιο λοιπόν συμβαίνει σε όλες τις παράξενες περιπτώσεις που προβληματίζουν τους πιο παρατηρητικούς. Στο δικό μας δηλαδή σύμπαν, κάποιος άνθρωπος αφήνει τα κλειδιά του σπιτιού του πάντα στο τραπεζάκι της εισόδου, ενώ στο βύθισμα στο παράλληλο τα ακουμπάει στο τραπέζι της κουζίνας. Έτσι, ενώ τα αναζητά ως συνήθως στο τραπεζάκι της εισόδου,
ξαφνικά τα βρίσκει στην κουζίνα. Αυτά βέβαια τα πολύπλοκα τεχνάσματα με τον χρόνο δεν τα μεθοδεύουν άνθρωποι, επειδή είναι πολύ εξειδικευμένα και εντελώς σύνθετα που υπερβαίνουν τις δυνατότητες και τις τεχνικές των ανθρώπων, επειδή αυτά γίνονται σε μαθηματικά επιλεγμένα σημεία και στιγμές του χωροχρόνου και όχι σε καθολικό επίπεδο. Αυτές λοιπόν είναι αποκλειστικά ενέργειες των άσαρκων διαχειριστών αυτής της δημιουργίας που τα απόκρυφα Ευαγγέλια αποκαλούν άρχοντες. Εδώ θα πρέπει να ανοίξω μία παρένθεση για να απαντήσω σε μία απορία που σίγουρα θα δημιουργηθεί στη σκέψη πολλών ακροατών που δεν έχουν διαβάσει το βιβλίο. Η εύλογη απορία τους θα είναι η εξής. Πώς μπορούμε να συνδέσουμε την πληροφορία της προηγούμενης εκπομπής για το σύμπαν μαύρη τρύπα με την παρουσία των παράλληλων συμπάντων? Θα δώσω λοιπόν εδώ μία πολύ σύντομη, αρκετά απλουστευμένη και επιγραμματική εξήγηση ώστε να καλύψει κάπως την απορία των μη αναγνωστών. Την ώρα που προκλήθηκε το Big Bang στη σημειακή ιδιομορφία στο βάθος της μαύρης τρύπας, δημιουργήθηκαν ταυτόχρονα δύο κυρίαρχα σύμπαντα, ένα υλικό και ένα αντιυλικό, με άπειρες αντανακλάσεις ανάμεσά τους, όπως δύο καθρέφτες, ο ένας απέναντι στον άλλον, δημιουργούν άπειρα είδωλα. Έτσι, αυτές οι αντανακλάσεις είναι τα αποκαλούμενα παράλληλα σύμπαντα. Ας δούμε όμως τι θα συμβεί μετά το event που τόσο πολύ το φοβούνται οι διαχειριστές αυτής της δημιουργίας. Το event θα σημάνει την έναρξη της έκτης ρίζας φυλής και το τέλος του πέμπτου κύκλου του γένους του σιδήρου, περνώντας το σύμπαν σε μία περίοδο πραλάγια. Αυτή η κατάσταση θα αναγκάσει την ανθρωπότητα να επιλέξει ανάμεσα σε δύο επιλογές. Υπάρχει μία ταυτόσιμη προφητεία του τελευταίου ιερέα των Μάγια και των Ινδιάνων Χόπι για το τέλος του χρόνου, που όμως και οι δύο προφητείες μιλάνε για τον διαχωρισμό της ανθρωπότητας σε δύο ομάδες. Σε κάποιο σπήλαιο στην Αριζόνα υπάρχει χαραγμένη αναπαράσταση αυτής της προφητείας των Χόπι που δείχνει τους ανθρώπους να πορεύονται πάνω σε ένα δρόμο μέχρι ένα σημείο και από εκεί οι άνθρωποι χρειάζεται να επιλέξουν ανάμεσα σε δύο κόσμους. Επίσης οι Χόπι προφητεύουν και κάτι ακόμη που θα πρέπει να μας προβληματίσει αρκετά. Λένε πως ο κόσμος θα τελειώσει όταν ο πλανήτης θα είναι καλυμμένος με αόρατα νήματα σαν τους ιστούς της αράχνης και όλοι οι άνθρωποι θα επικοινωνούν μεταξύ τους με αυτά τα αόρατα νήματα. Τότε θα έρθει το τέλος του κόσμου και οι άνθρωποι θα χωριστούν σε δύο ομάδες. Η μία ομάδα θα οδηγηθεί στην ευημερία, ενώ η άλλη ομάδα θα οδηγηθεί στον όλεθρο. Αντίστοιχη όμως είναι και η προφητεία του τελευταίου ιερέα των Μάγια, Τσαλάμ Μπαλάμ, που λέει για το τέλος του κόσμου. Για τους μισούς ανθρώπους θα υπάρχει τροφή και για τους άλλους μισούς δυστυχία. Θα έχει τελειώσει ο λόγος του Θεού και χρειάζεται ομόνοια για έναν σκοπό. Η πορεία που θα ακολουθήσουν και οι δύο ομάδες αφορά μία μετάβαση εκτός ύλης που θα είναι αναπόφευκτη, αφού το τέλος του χρόνου θα σηματοδοτεί και το τέλος του υλικού χώρου, όχι όμως και του ενεργειακού. Επίσης, η επιλογή για την μετάβαση στην μία ή στην άλλη κατάσταση δεν θα επηρεάζεται από το εάν κάποιος θα είναι ζωντανός ή νεκρός, επειδή και οι δύο καταστάσεις δεν θα αφορούν την πυκνή ύλη η οποία τότε θα καταρρέει. Έτσι, η μία ομάδα θα οδηγηθεί στην πολυσυζητημένη πέμπτη διάσταση
και οι άλλοι στον τόπο που ο Χριστός αποκαλεί τόπο ετοιμασμένο. Η φυσική πορεία που θα ακολουθήσει το σύμπαν στη νέα φάση του θα συμπαρασύρει την ανθρωπότητα μαζί του στην πέμπτη ενεργειακή διάσταση. Έτσι, η μετάβαση εκεί δεν είναι θέμα επιλογής, αλλά το φυσικό επακόλουθο της νέας κατάστασης. Επιλογή θα υπάρχει μόνο για όσους αρνηθούν να συμπαρασυρθούν από αυτήν την κατάσταση και συνειδητά επιλέξουν να εγκαταλείψουν αυτή τη δημιουργία, προετοιμάζοντας το πνεύμα τους για την οριστική μετάβαση στις αληθινές πνευματικές πατρίδες. Αυτοί θα σχηματίσουν την άλλη ομάδα που και οι δύο προηγούμενες προφητείες αναφέρουν. Αυτό θα είναι το τέλος της πέμπτης ρίζας φυλής του γένους του σιδήρου και η δημιουργία της έκτης ρίζας φυλής. Εδώ όμως ετοιμάζεται μία παγίδα για τους ανθρώπους από τους διαχειριστές αυτού του κόσμου, οι οποίοι προσπαθούν να συγχύσουν τις δύο αυτές διαφορετικές καταστάσεις σε μία. Η είσοδος της ανθρωπότητας στην έκτη ρίζα φυλή θα δημιουργήσει μία οριστική απόσχηση από αυτή τη δημιουργία, δηλαδή από το απαγορευμένο δέντρο, το οποίο όμως θα συνεχίσει την δική του ανεξάρτητη ενεργειακή πορεία μέχρι να σβήσει οριστικά. Μοιάζουν δηλαδή ο άνθρωπος και το υλικό σύμπαν σαν δύο ανεξάρτητα σημεία που κινούνται σε δύο διαφορετικούς κύκλους. Κάποια στιγμή της αιωνιότητας, οι περιφέρειές τους συναντήθηκαν σε κάποιο σημείο όπου δημιουργήθηκε ο ενεργειακός και υλικός άνθρωπος. Στη συνέχεια, ακολουθώντας το κάθε ένα από αυτά τα δύο σημεία, άνθρωπος και σύμπαν, τη δική του τροχιά θα απομακρυνθούν μεταξύ τους. Η αληθινή έκτη ρίζα φυλή των ανθρώπων πρόκειται να εξελιχθεί έξω από αυτόν τον κόσμο, ακολουθώντας τη δική της πορεία. Αντίθετα, μια εντελώς δική του πορεία και ανεξάρτητη του ανθρώπου πρόκειται να ακολουθήσει το ενεργειακό σύμπαν. Αν ο άνθρωπος πλανηθεί και δεν ακολουθήσει τη δική του τροχιά, αλλά μπερδευτεί και ακολουθήσει αυτήν του σύμπαντος, τότε θα χαθεί περνώντας τον δεύτερο θάνατο. Η αποκαλούμενη λοιπόν μετάβαση στην πέμπτη διάσταση είναι ο δρόμος για τον δεύτερο θάνατο. Ο πνευματικός τόπος ο ετοιμασμένος είναι μία περιοχή στα όρια αυτής της δημιουργίας, διαμορφωμένος από τις πνευματικές ολότητες της πρώτης δημιουργίας των αληθινών κόσμων και θεωρείται η ενδιάμεση περιοχή προετοιμασίας των ανθρώπων ώστε να απεκδηθούν τα ενεργειακά, διαιρετά τμήματα με τα οποία συνυφάνθηκε η πνευματική τους ύπαρξη και να καταστούν έτοιμοι για να περάσουν στις πνευματικές πατρίδες. Αυτή η διαδικασία είναι απόλυτα επιβεβλημένη επειδή στους χώρους του καθαρού πνεύματος των υπερσυμπάντων δεν χωράει η ενέργεια. Γι' αυτό και ο Χριστός στο Ευαγγέλιο του Ιούδα λέει «Αληθινά σας λέγω, κανείς γεννημένος από αυτόν τον αιώνα δεν θα δει αυτή τη γενεά και καμιά στρατιά αγγέλων των άστρων δεν θα κυβερνήσει επάνω σε αυτή τη γενιά και κανένα πρόσωπο με θνητή γέννηση δεν μπορεί να συναναστραφεί μαζί της, επειδή κανένα πρόσωπο με θνητή γέννηση δεν είναι άξιο να εισέλθει στον οίκο που έχεις δει, γιατί αυτός ο τόπος έχει κρατηθεί για τους Αγίους. Ούτε ο ήλιος, ούτε η σελήνη θα κυβερνούν εκεί, ούτε η ημέρα, αλλά το ιερό θα διαμένει εκεί πάντοτε στον αιώνιο κόσμο με τους Αγίους Αγγέλους. Έτσι, προκειμένου οι άνθρωποι να μην χαθούν για πάντα, ετοιμάστηκε αυτός ο ενδιάμεσος χώρος προετοιμασίας
τον οποίον υποσχέθηκε ο Χριστός όταν είπε «Υπάγω να σας ετοιμάσω τόπον». Τότε, αφού η πραγματική πνευματική φύση του αληθινού ανθρώπου αναδειχθεί, χωρίς πλέον η θνητή γέννηση να τον δεσμεύει, θα μπορεί να περάσει στους σεπτούς και άγιους εκείνους κόσμους της πρώτης δημιουργίας, σχηματίζοντας τότε την εβδόμη ρίζα φυλή. Η αρπαγή που περιγράφεται μέσα στα Ευαγγέλια δεν αφορά την αρπαγή του φυσικού σώματος, αλλά της πραγματικής ύπαρξης του ανθρώπου, με αποτέλεσμα η προβολή του υλικού ανθρώπου στο υλικό πεδίο να πάβει να προβάλλεται, δίνοντας την εντύπωση σε αυτούς που μένουν πίσω πως κάποιοι αποϊλοποιήθηκαν. Η ανάλυση αυτού του θέματος είναι αδύνατο να γίνει τώρα εδώ, όμως περιγράφεται αναλυτικά στο βιβλίο. Το απόσπασμα από το Ευαγγέλιο του Ματθαίου το δείχνει πολύ καθαρά. «Τότε δύο θέλουσι είστε εν το αγρό. Ο εις παραλαμβάνεται και ο εις αφήνεται. Δύο γυναίκες θέλουσι αλέθη εν το μήλο. Μία παραλαμβάνεται και μία αφήνεται». Αυτή λοιπόν θα είναι η πραγματική και σωτήρια επιλογή των ανθρώπων. Αντίθετα, την άλλη ομάδα που δεν θα περάσει στον τόπο τον ετοιμασμένο, αλλά θα ακολουθήσει την πορεία του σύμπαντος, την περιμένει μια άλλη διαφορετική ζωή. Η μετάβαση στην πέμπτη διάσταση αφορά την εγκατάσταση σε μια ενεργειακή περιοχή μέσα στο αυγό αυτής της δημιουργίας. Όσοι άνθρωποι εκείνη την κρίσιμη ώρα θα παραμένουν ακόμα ζωντανοί στο υλικό πεδίο, θα μεταφέρονται με τεχνητό τρόπο με τα διαστημόπλια του Αντίχριστου. Για τις ψυχές όμως των νεκρών που δεν επέλεξαν τον τόπο τον ετοιμασμένο, η μετάβαση στην πέμπτη διάσταση θα γίνει με μια διαδικασία παρόμοια της σημερινής μετενσάρκωσης. Θα διαβάσω τώρα ένα απόσπασμα από τις οδηγίες που δίνονται για τους ενδιαφερόμενους της πέμπτης διάστασης. «Σαν σπόρος των άστρων θα γίνω, πεμπτοδιάστατος, στους θαλάμους μεταμόρφωσης, στα διαστημόπλια του αστρικού μου έθνους. Για όσους επιλέξουν τους θαλάμους μεταμόρφωσης, δεν πρέπει να ανησυχούν, διότι όποιος επιλέξει συνειδητά να περάσει στην πέμπτη διάσταση, θα το επιτύχει. Την δεύτερη ημέρα στους θαλάμους μεταμόρφωσης θεραπεύονται αυτόματα και όλα τα ψυχικά προβλήματα που τυχόν παρέμειναν και γινόμαστε πλήρως συνειδητά άτομα, γεμάτα από ανιδιοτελή αγάπη προς όλους. Στον πρώτο μήνα θα γίνουν οι επαφές και η ανταλλαγή πληροφοριών, οι επισκέψεις μας στα διαστημόπλια τους και θα εκπαιδευτεί ο κόσμος στην καινούρια τεχνολογία. Στο δεύτερο μήνα θα γίνει η εκπαίδευσή μας για το πώς θα πρέπει να είμαστε και πώς να συμπεριφερόμαστε στην γαλαξιακή κοινωνία στην οποία θα εισέλθουμε. Ποιοι οι κανόνες, ποιοι οι νόμοι, ποιο το πρωτόκολλο συμπεριφοράς μας. Στον τρίτο μήνα θα μάθουμε ποιες είναι οι νέες δυνατότητες που θα έχουμε, οι νέες δυνάμεις μας και θα εκπαιδευτούμε πώς να μπορούμε αυτές να τις χαλιναγωγούμε, ώστε να μην γινόμαστε άθελά μας επικίνδυνοι λόγω των ισχυρών δυνάμεων που θα αποκτήσουμε. Στον τελευταίο τέταρτο μήνα που τελειώνει η εκπαίδευσή μας, θα μάθουμε τι ακριβώς θα γίνει στους θαλάμους μεταμόρφωσης, όπου σε σύντομο χρονικό διάστημα και μόνο μέσα σε 3 ημέρες θα περάσουμε από την τρίτη διάσταση που είμαστε τώρα στην πέμπτη διάσταση. Στη συνέχεια θα μπούμε στους θαλάμους αυτούς
που θυμίζουν θαλάμους αποσυμπίεσης των δυτών και την πρώτη μέρα θα γίνουν οι αλλαγές στο σώμα μας. Όμως αυτή η μετάβαση στα διαστημόπλια προετοιμασίας οργανώνεται εδώ και πολύ καιρό, ώστε την επίμαχη ώρα, όταν ο πανικός θα έχει κυριεύσει τους ανθρώπους εξαιτίας του event και δεν θα γνωρίζουν ούτε τι συμβαίνει, ούτε τι θα πρέπει να κάνουν, εκπαιδευμένα άτομα θα δίνουν τις οδηγίες και θα οδηγούν τους ανενημέρωτους ανθρώπους στην καταστροφή. Ας δούμε όμως πώς οι δυνάμεις αυτού του κόσμου, οι οποίες τις περισσότερες φορές συστήνονται ως εξωγήινοι, εξασφαλίζουν την επιτυχία του εγχειρήματός τους. Ο Dr. David Jacobs, αναπληρωτής καθηγητής ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Temple, πάνω από 38 χρόνια ερευνά το θέμα των απαγωγών από UFO. Σε συνέντευξη που έδωσε, εξέθεσε τα ευρήματα των ερευνών του και ανέπτυξε την θεωρία του σχετικά με το στόχο αυτών των απαγωγών. Σχετικά με το θέμα μας λέει: όλα όσα συμβαίνουν πάνω στο εξωγήινο σκάφος γίνονται για κάποιο σκοπό. Όλα έχουν κάποια λογική. Όλα είναι ορθολογικά και όλα είναι κατανοητά εάν υπάρχουν αρκετές πληροφορίες. Δεν πρόκειται για μία διαδικασία μάθησης. Δεν είναι κάποιο πείραμα. Δεν προσπαθούν να κατανοήσουν πώς λειτουργούμε. Αποδεικτικά στοιχεία υποδηλώνουν ότι πρόκειται για ένα πρόγραμμα. Υπάρχει λόγος που το πρόγραμμα αυτό έχει τεθεί σε εφαρμογή. Αυτό καταδεικνύεται ξεκάθαρα από τα αποδεικτικά στοιχεία. Και μετά αρχίζεις να έχεις μια σειρά από αλόκοτες μαρτυρίες, αλλά σε επαναλαμβανόμενα μοτίβα, όπου οι απαχθέντες άνθρωποι λένε πως στο μέλλον θα έχουν να επιτελέσουν ένα έργο και το έργο τους είναι να στέκονται σε μία γωνία και όταν πανικοβλημένοι άνθρωποι θα περνάνε από μπροστά τους θα τους λένε «Είναι όλα εντάξει, όλα καλά, απλά συνεχίστε να προχωράτε, προχωρήστε προς αυτή την κατεύθυνση» και κάνουν εξάσκηση πάνω σε αυτό. Και το κάνουν αυτό κάπως σαν να ξέρουν ότι στο μέλλον θα χρειαστεί να το κάνουν. Προετοιμάζονται λοιπόν οι δυνάμεις εξουσίας αυτής της δημιουργίας, ώστε να κατευθύνουν τις πανικοβλημένες μάζες των ανθρώπων στα διαστημόπλια της υποτιθέμενης σωτηρίας, τάζοντάς τους φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Όμως το σχέδιο είναι πολύ μεγάλο και πολύπλοκο, που δεν είναι της παρούσης να αναλυθεί. Ας δούμε όμως πώς καταλήγουν όλοι αυτοί με τα μεταλλαγμένα πλέον σώματα που προορίζονται να μεταφερθούν σε κάποιες ενεργειακές περιοχές αυτής της δημιουργίας που τις βαφτίζουν πέμπτη διάσταση. Θα αναρωτηθούν βέβαια πολλοί αν υπάρχουν στοιχεία που να μας δείχνουν αυτή την κατάληξη. Και όμως υπάρχουν. Το 1945 ένα εξωγήινο επανδρωμένο σκάφος συνετρίβει στο Ρόσουελ. Ο αξιωματικός Φίλιπ Κόρσο, επικεφαλής του τμήματος έρευνας και ανάπτυξης, που ήταν υπεύθυνος για την ανάλυση της τεχνολογίας του σκάφους, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι επρόκειτο για μία χρονομηχανή και ότι τα μέλη του πληρώματος του εξωγήινου σκάφους που είχε συντριβεί ήταν γενετικά τροποποιημένα όντα που κατασκευάστηκαν από ανθρώπους του μέλλοντος επειδή είχαν εντελώς ανθρώπινα χαρακτηριστικά αλλά διαφοροποιημένη υλική σύσταση. Εδώ όμως ο Κόρσο ξεγελάστηκε, επειδή τότε δεν μπορούσε να φανταστεί ότι αυτά τα υποτιθέμενα τροποποιημένα όντα είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι του μέλλοντος που διάλεξαν την πέμπτη διάσταση
στη νέα φάση του σύμπαντος. Έτσι, το σκάφος του Ρόσουελ χαρακτηρίστηκε σαν μία χρονομηχανή σχεδιασμένη και κατασκευασμένη από τους ανθρώπους του απότατου μέλλοντος και όχι από τους κατοίκους ενός μακρινού ηλιακού συστήματος. Αυτές τις θέσεις ήρθαν να τις επιβεβαιώσουν και νέες επισκέψεις και άλλων τέτοιων όντων, που όμως αυτές κρατήθηκαν περισσότερο μυστικές, μέχρι που ο υπεύθυνος του προγράμματος διαχείρισης αυτών των όντων, Dan Barris, γενετιστής και διδάκτορ της μικροβιολογίας και μοριακής γενετικής, διέρευσε πολλές και ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Σε γενικές γραμμές, τα όντα αυτά, που ονομάστηκαν με το κωδικό όνομα J-Rods και χαρακτηρίστηκαν ως εξωγήινες βιολογικές οντότητες, είναι ένα μεταλλαγμένο είδος ανθρώπου του μέλλοντος που κάνουν την μεγάλη υπέρβαση μέσα από τις γραμμές του χρόνου, φθάνοντας στο σήμερα, ζητώντας σωτηρία. Ο Μπιλ Χάμιλτον, προγραμματιστής αναλυτής στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας στο Λος Άντζελες, δημοσίευσε επιστολή του Dan Barris που ανέφερε σχετικά για αυτά τα όντα. Η επιστολή αυτή λέει: «Αρχικά, η πρώτη εκπαιδευτική εμπειρία μου από το πρόγραμμα υδροχόος και την εξωγήινη βιολογική οντότητα ενίσχυσαν ακόμη περισσότερο αυτές τις πεποιθήσεις. Δεν είχα κανένα λόγο να απορρίψω τον ισχυρισμό του εξωγήινου φίλου μου που μου δήλωνε ότι το είδος του αποτελεί μετάλλαξη του ανθρώπινου είδους. Αν είναι έτσι τα πράγματα, καθώς το μέλλον μας ως σημερινό ανθρώπινο είδος μοιάζει να εξαντλείται σύμφωνα με όλες τις επιστημονικές ενδείξεις, η γενετική απόκλιση που δημιούργησε τη διαφορά ανάμεσα σε εμάς ως σημερινούς ανθρώπους και εμάς ως είδος J-Rod μελλοντικά βρίσκει άνετα τη θέση της στο πλαίσιο του ίδιου μηχανισμού που αποτελεί προϋπόθεση για τη βαθμιαία ανάπτυξή μας από τα ανθρωποειδή στους σύγχρονους ανθρώπους που βλέπουμε σήμερα. Σε συνδυασμό δε με την ψυχολογική φύση του J-Rod, ένα μελλοντικό, εξελιγμένο, λογικό και μαθηματικό-επιστημονικό είδος, τα στοιχεία αυτά εναρμονίζονται χωρίς ιδιαίτερη δυσκολία με τη θεωρία της σύγχρονης εξελικτικής βιολογίας. Αυτό έγινε αφορμή να πλησιάσω περισσότερο τον J-Rod. Τότε όλα άρχισαν να αλλάζουν. Καταρχήν η εμπειρία μου με τον J-Rod και η προθυμία του να υποφέρει για το είδος του και το είδος μας με συνεπήραν. Με βάση τις συνεχείς δηλώσεις του, το λογικό αυτό έμοιαζε μάλλον να λαχταρά να διορθώσει μία σειρά από σφάλματα, κρίσεις και γεγονότα που κατέληγαν μελλοντικά στον αποχωρισμό μας από την πνευματική μας φύση. Αναζητούσε κάτι που έχασε. Δεν οθούνταν από κάτι που κέρδισε. Αμέσως άρχισα να εξετάζω τα δεδομένα με μεγάλη προσοχή. Τελικά ανακάλυψα, ανερώντας την εξελικτική βιολογία, ότι το ανθρώπινο είδος είναι κάτι πολύ παραπάνω από το γενετικό του υλικό. Βρισκόμαστε εδώ με το τωρινό μας παρουσιαστικό, ζητώντας βοήθεια, μου είπε κάποτε ο J-Rod. Η δήλωση αυτή με άφησε άφωνο και με παρέλυσε. Μου επιβεβαίωσε ότι οι σημερινοί άνθρωποι, στην τωρινή φάση της εξέλιξης του είδους μας, κατέχουμε ένα μοναδικό συνδυασμό πνεύματος ύλης, που επιτρέπει να έρθουμε σε επαφή με την πηγή της γένεσης από την οποία προέρχεται η ζωή στη γη. Αυτός είναι ο λόγος της επαφής της φυλής μας με εσάς, είπε ο J-Rod. Ερχόμαστε εδώ από το μέλλον για να διορθώσουμε τα λάθη
που μας οδήγησαν στο ανθρώπινο είδος που γίναμε. Και μια τηλεπαθητική πληροφορία από αυτά τα όντα προς την Μπάρμπαρα Μαρσίνιακ επιβεβαιώνει την προηγούμενη ομολογία και λέει: «Υπάρχει ένα σημείο πολύ μακριά στο δικό σας μέλλον, όπου οι φύλακες του χρόνου ανησυχούν πολύ για την τροπή που έχουν πάρει τα πράγματα. Ερχόμαστε από το μέλλον και ψάχνουμε μέσα στους διαδρόμους του χρόνου. Αυτή είναι η αποστολή μας. Από το πιθανόν μέλλον από όπου ερχόμαστε, στόχος μας είναι να αλλάξουμε το παρελθόν. Η πρόθεσή μας είναι να αλλάξουμε το πιθανόν μέλλον στο οποίο λειτουργούμε, γιατί αυτό το πιθανό μέλλον, στην εξέλιξη της νέας κίνησης του σύμπαντος, οδηγείται σε τυραννία. Ο πολιτισμός μας βρίσκεται στο μέλλον σε σχέση με εσάς και βρίσκεται σε κίνδυνο, γεγονός που μας όθησε σε ένα ταξίδι για την αναζήτηση μιας λύσης. Βρισκόμαστε στο μέλλον σας και προκειμένου να ανακαλύψουμε τι συμβαίνει, πήγαμε ακόμη πιο μακριά για να συναντήσουμε τους δασκάλους μας, τους φύλακες της ύπαρξης, που αποκαλούνται επίσης φύλακες του χρόνου. Εκείνοι μας δίδαξαν πώς να διασχίσουμε το χρόνο και έτσι ταξιδέψαμε πίσω στο χρόνο για να ανακαλύψουμε πού είχαν αποθηκευτεί και κλειδωθεί τα γεγονότα. Όμως τα πράγματα είναι δύσκολο να αλλάξουν, επειδή τα πάντα έχουν ήδη συμβεί και κλειδωθεί, όπως σε μία κινηματογραφική ταινία, και την ώρα που τα αρχέτυπα αποσύρονται, τα πάντα τελειώνουν για αυτή τη δημιουργία. Έτσι οι άνθρωποι που πρόκειται να περάσουν στην πέμπτη διάσταση δεν θα κατανοήσουν ποτέ τι πραγματικά συνέβη στον κόσμο μας, όταν το σύμπαν θα περνάει στη νέα του φάση. Εάν γνώριζαν, δεν θα ακολουθούσαν ποτέ αυτή την επιλογή, αλλά θα ετοιμάζονταν να μεταβούν στον ιερό τόπο τον ετοιμασμένο. Η ηρωνία σε όλη αυτή την υπόθεση είναι ότι το σκάφος που συνετρίβει στο Ρόζουελ είχε γραμμένη επάνω του με αρχαία ελληνική γραφή τη λέξη ελευθερία. Πολλοί Έλληνες κολακεύτηκαν από αυτό, επειδή προφανώς δεν γνώριζαν το δράμα των όντων που υπήρχαν μέσα στο σκάφος. Επειδή αυτοί, οι αλαφιασμένοι ταξιδιώτες του χρόνου, είναι ενδεχομένως η κατάληξη των σύγχρονων δωδεκαθεϊστών, αυτών που θα ακολουθήσουν την έκπτωτη ομάδα των Ολύμπιων θεών. Όμως αυτοί επιστρέφουν στο σήμερα γεμάτοι απόγνωση, ψάχνοντας μέσα στους διαδρόμους του χρόνου για λύτρωση, επειδή τελικά προδόθηκαν από τους Ολύμπιους θεούς τους, δίνοντας στην χρονομηχανή τους το ελληνικό όνομα ελευθερία. Καλό σας βράδυ.